Γεια χαρά Αλάνια, είμαι ο Βασίλης μαζί με τον Χρήστο. Έχουμε έρθει στο Μακρυχώρι για την πρώτη δράση της ομάδας ανά τον νομό. Ξεκινάει από το Μακρυχώρι με τα τρόπαια της ομάδος σαν παρουσίαση και δεν μπορούσαμε να λείψουμε εμείς από ένα τέτοιο event. Εδώ σταθερά με την ομάδα, το κανάλι μας στο YouTube Αγάπη Έρωτας Λατρεία είναι παρόν. Σας παρουσιάζουμε τα τρόπαια της ομάδος. Αελάρα μόνο παιδιά, αελάρα μόνο. Αγάπη Έρωτας Λατρεία, το νέο μας κανάλι στο YouTube. Μπαίνετε, κάνετε εγγραφή, μας στηρίζετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τους 11 ετούς χωρί που τραγουδούσαμε αελ γερά.